Γιάννης Καραγιαννίδης, κάνω βίντεο σχετικά, όπως με το σημερινό, κάνω βίντεο σχετικά με την επικαιρότητα, την ιστορία, την αρχαία Ελλάδα και τον χριστιανισμό, ειδικά τον χριστιανισμό. Οπότε, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά like στην εκπομπή για να ξέρει ο αλγόριθμος τι βίντεο να σας προωθήσει. Τώρα, βία ανηλίκων, κυρία Μονογιού, σίγουρα δεν αντιμετωπίζεται με κατηχητικό. Θα ξεκινήσω κατευθείαν και θα μπω στα βαθιά, καθώς η κυρία Μονογιού έκανε την δήλωση ότι λίγο πολύ για όλα αυτά το γεγονός ότι οι Έλληνες απομακρύνθηκαν, λέει, από την Εκκλησία. Λάθος. Δεν ισχύει. Ειδικά οι Έλληνες δεν έχουν απομακρυνθεί καθόλου από την Εκκλησία. Τουλάχιστον αυτό είναι κάτι το οποίο συμπεραίνει κανείς αν κάνει μια βόλτα προς τα έξω και δει πόσοι νέοι σταυροκοπιούνται συνεχώς έξω από τις εκκλησίες, πόσοι νέοι πηγαίνουν κατηχητικό, πόσοι νέοι πηγαίνουν εκκλησία και το καθεξής. Φυσικά στο Αγιώρος. Δεν λέω εννοείται να μην πηγαίνετε, κάντε ό,τι θέλετε, είναι η δική σας προσωπική δουλειά και υπόθεση το τι θα πιστεύετε, το τι όχι. Όμως το κράτος, το έλεγα και προχθές στην εκπομπή που έκανα για τους διονυσιακούς αρχιτέκτονες, ότι το κράτος δεν θα πρέπει να παρεμβαίνει καθόλου στα θέματα της παιδείας. Καθόλου. Να πω καταρχάς μια καλησπέρα στον Αντώνη, τον Χρήστο, την Miss Anime, τον Τόνι Λεβετέλη και τον Διονύση που έχουν μπει στο live chat. Καλησπέρα σε όλους, εύχομαι να είστε καλά και φυσικά μια καλησπέρα σε όλους εσάς που θα μπείτε αργότερα και θα παρακολουθήσετε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, Λίτσα, καλησπέρα. Ας το πάρουμε αργά. Λέει ένα δημοσίευμα, το οποίο το διάβασα πριν από λίγες ημέρες. Λέει ένα δημοσίευμα. Έγινε αυτό και αυτό στο σχολείο και τα υπόλοιπα τα παιδάκια κάθονταν και χαζεύανε. Έτσι, δηλαδή, ένα παιδί τρομοκρατούνταν, είχαμε και το τρελό το συμβάν. Το τρελό το συμβάν με την ασέλγεια στο 5χρονο. Το είδατε αυτό. Λοιπόν, αυτό λίγο οι γονείς που έχετε αφήσει τα κινητά των παιδιών σας ανεξέλεγκτα, με αποτέλεσμα αυτά να μπαίνουν σε διάφορες σελίδες και να χαζεύουν και να βλέπουν πράγματα που δεν θα πρέπει να τα βλέπουν σε αυτή την τόσο τρυφερή ηλικία, λίγο αυτά να τα τσεκάρετε και λίγο αυτά, πώς να το πω, να τα ελέγχετε, γιατί, εντάξει, είπαμε, όλα αυτά, αλλά τουλάχιστον τις σελίδες που είναι άνω των 18, που υπάρχει φιλτράρισμα, μην τρελαθούμε, υπάρχει φιλτράρισμα, να μην τα επιτρέπετε. Εντάξει, να τα φιλτράρετε αυτά, από το κινητό ή από το τάμπλετ, γίνεται. Λοιπόν, λέει τώρα ότι όρμηξαν, έτσι, 2-3 παιδιά σε ένα άλλο π.χ. και τα υπόλοιπα κοιτούσαν απλά. Τι έπρεπε να κάνουν τα άλλα τα παιδιά? Να το παίξουν security? Να το παίξουν αστυνομικοί? Σε έναν καλό κόσμο όπως τον δικό μου, ναι. Προσέξτε όμως τι γίνεται. Στις 100 από τις 100 περιπτώσεις, ωραία, στις 100 από τις 100 περιπτώσεις, όπου κάποια καλά παιδάκια θα μπουν στη μέση για να χωρίσουν ή για να σώσουν αυτό που τρώει ξύλο, μαντέψτε τι γίνεται? Τα παίρνει μπάλα. Και αυτά. Γιατί μπήκες, γιατί χώθηκες, ακόμα κι αν βάλεις λοιπόν μπροστά το δικό σου το κορμί για να υπερασπιστείς ένα άλλο παιδάκι, δεν σε αφήνουνε. Σε παίρνει και σε μπάλα. Και εσύ από πολύ. Και εσύ από πολύ. Και εσύ φύγε. Γιατί? Άλλο παράδειγμα. Άλλο παράδειγμα. Για εμάς τους ανθρώπους που τουλάχιστον έχουμε ενσυναίσθηση. Μια λέξη που στην Ελλάδα απουσιάζει από το λεξιλόγιο σχεδόν όλων των ανθρώπων. Καθώς στην Ελλάδα οτιδήποτε έχει να κάνει πλέον με κέρδος είναι κέρδος. Εντάξει. Χρόνος, χρήμα, ούτω καθεξής. Προσέξτε. Είδα την ταινία που λέγεται Gifted. Όσοι δεν την έχετε δει, να την δείτε. Μια πάρα πολύ ωραία ταινία. Πάρα πολύ ωραία ταινία με καταπληκτικές ερμηνείες καταρχάς. Λοιπόν, παίζει ο τυπάς που έπαιζε τον Captain America. Με ένα μικρό ξανθό κορίτσι. Μπαίνει ένα παιδάκι μικρό μέσα σε ένα λεωφορείο. Έτσι. Λοιπόν, και έχει στο χέρι του αυτά που φτιάχνουν τα Αμερικανάκια χειροποίητα. Ξέρετε, για διάφορες μελέτες που κάνουν. Ωραία. Λοιπόν, και όπως είναι μέσα στο λεωφοριάκι, του βάζει τρικλοποδιά ένα τσογλάνι, γιατί τσογλάνι είναι. Λοιπόν, και στη συνέχεια, εντάξει, το ξανθό το κοριτσάκι, που είναι πρικισμένο, μιας και είναι gifted και δεν είναι βόδι, λοιπόν, τι κάνει? Την πέφτει σε αυτόν που έκανε bullying στο παιδί και του τραβάει και μία. Έτσι. Ωραία. Πάει μετά μέσα και τα ακούει.
Σε έναν όμορφο κόσμο, δεν μιλάμε τώρα να σκοτώσει τον άλλον, σε έναν όμορφο κόσμο όμως, αυτός που υπερασπίζεται αυτόν που έχει βιώσει άδικο, δεν τιμωρείται, επιβραβεύεται. Έτσι. Σε έναν όμορφο κόσμο, σε έναν καλό κόσμο. Αγγελικοί κόσμοι δεν υπάρχουν. Αυτό το ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, ζούμε εδώ κάτω στη γη. Αγγελικοί κόσμοι δεν υπάρχουν. Αλλά σε μια κοινωνία όπως η δική μας, δεν επιβραβεύεται ποτέ αυτός που θα μπει στη μέση, όπως π.χ. το κορίτσι που σας λέω τώρα, για να κάνει, εντάξει, το καλό και να βοηθήσει τον άλλον. Δεν λέμε να σακατέψει τον άλλον, εντάξει, που κάνει την βλακεία, το τσογλάιν, τον οποιοδήποτε, αλλά λέμε να μπει στη μέση, να χωρίσεις, αν χρειαστεί να χτυπήσεις, να σμπρώξεις, να αποθήσεις, δεν λέμε να σακατέψεις, να αποθήσεις, έτσι, και να πάρεις επιβράβευση. Όχι, θα σου πούνε, γιατί το έκανες, γιατί μπήκες στη μέση. Λοιπόν, νόπανα. Λοιπόν, αγαπητά νόπανα της ελληνικής κοινωνίας, γιατί έχω τρελαθεί με σας. Από τη μία, όταν τα παιδιά, όπως είμαι εγώ, επεμβαίνουν για να βοηθήσουν τους υπόλοιπους που πονάνε και υποφέρουν και τρώνε bullying, σου λένε, γιατί το έκανες, γιατί το έκανες αυτά, γιατί μπήκες στη μέση, δεν έπρεπε, και εσύ τιμωρία. Λοιπόν, από την άλλη, όταν κάθεσαι, π.χ. και απλά βλέπεις να γράφουν τα δημοσιεύματα, να γράφουνε ότι τα υπόλοιπα τα παιδιά κάθονταν και δεν έκαναν τίποτα. Λοιπόν, το καταλάβατε? Ωραία. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι θα συμφωνήσετε μαζί μου. Να μου πείτε αν υπάρχει και η χρηστομή. Πού υπάρχει η χρηστομή? Δηλαδή, τα υπόλοιπα τα παιδάκια π.χ. πρέπει να καλέσουν την αστυνομία. 6 χρονών τώρα το άλλο το παιδάκι, δεν ξέρουμε καν αν έχει κινητό ή αν όντως το έχει μέσα στη τσάντα, γιατί πλέον τα παίρνουν. Λοιπόν, ναι, γεια σας, άμεση δράση. Ναι, είμαι 6 χρονών και δέρνουν κάποιον. Εδώ. Σωστό. Ή να ενημερώσει, ξέρω εγώ, τη δασκάλα. Εντάξει. Να προλάβει να τρέξει, να ενημερώσει τη δασκάλα. Σου λέει η απραγία. Ναι, σου λέει γιατί άμα κάνω κάτι. Εντάξει. Πού είναι λοιπόν η αλληλεγγύη? Τώρα, επειδή είπε η κυρία Κατερίνα Μονογιού κάτι για κατηχητικό και θρησκεία, αυτά που βλέπουμε σήμερα είναι το αποτέλεσμα της θεοκρατίας 1900, πάντα βασικά, ας πούμε όμως 1967, έτσι, μέχρι σήμερα. Θεοκρατία ΑΕ, η μοναδική καθυστερημένη χώρα της Ευρώπης που έχει ακόμα κράτος και εκκλησία σε μία οντότητα. Γιατί λοιπόν πάνε όλα στραβά? Αφού είναι υποτίθεται ένα και το αυτό, το κράτος και εκκλησία. Και θέλουν τώρα να τα μουρλάνουν κι άλλα τα παιδιά, πιο πολύ. Θα μου πεις θετική, αλλά θετική, κάτι καλό πρέπει να γράφει και αυτή η Καινή Διαθήκη. Κάτι καλό μπορεί να προκύπτει. Εντάξει, μην κάνεις κακό στον άλλον, αν έχεις 2 δώσε 1. Εντάξει, τώρα αυτά είναι ηρωνίες της δρόμης φυσικά αυτά, αλλά τέσπα. Λοιπόν, εντάξει, το κατηχητικό δεν έχει σώσει κανέναν. Το κατηχητικό δεν έχει βελτιώσει κανέναν. Το κατηχητικό δεν έχει αλλάξει κανένα στα γονίδια. Χρειάζεται αγάπη και στήριξη, εν ολίγης. Εντάξει. Το λέω και στον τίτλο, ότι τα παιδιά αυτά χρειάζονται αγάπη και στήριξη. Λέει τώρα ο άλλος. Οι γονείς τους πού είναι? Μα τους γονείς τους έχετε βάλει τον μπαμπά να δουλεύει 2 δουλειές. Εντάξει, για να τα βγάζει πέρα, όχι με το ενίκιο, όχι ανασυναμού, όχι με τα λεφτά, όχι με το έτσι, όχι με το δάνειο, όχι 1002 άλλα. Η μάνα, αν είναι μαζί, η μάνα και αυτή δουλεύει, κρατάει παιδιά, τρέχει, κάνει ράνι, πού να προλάβει. Λοιπόν, στην περίπτωση που είναι μαζί, στην περίπτωση που είναι χωρισμένοι, ο μπαμπάς κι αν είναι άφαντος, γιατί πάλι κάνει 2 δουλειές, πάλι δεν προλαβαίνει, όχι να δίνει διατροφή, για να μπορεί η άλλη μαλάκο να πηγαίνει να κάνει τα νυχάκια της, να μπορεί να πηδιέται με τον καθέναν, γιατί χόρτασε η οικογένεια, χόρτασε το οικογενειακό, εντάξει, έκανε το να κάνει με τα παιδιά με αυτά, πήρε την επιβράβευση ότι εντάξει, έγινα μάνα, εντάξει, δεν θα με κράξει πλέον ούτε γιαγιά, ούτε η μαμά, ούτε κανείς, τα κατάφερα, ωραία, τώρα μπορώ να πηγαίνουμε ελεύθερα, πάμε, εντάξει, μπάτε σκύλα λέστε.
Μην γελάτε. Αυτή είναι η κατάσταση στην Ελλάδα και τα λέω πάρα πολύ σοβαρά. Αυτή ακριβώς είναι η κατάσταση στην Ελλάδα. Θα μου πεις οι άλλοι είναι καλύτεροι. Όχι. Πάνω κάτω παντού στον κόσμο το πράγμα συμβαίνει. Απλά σε άλλες χώρες, ακόμα και τα Αφγανάκια και τα Τουρκάκια και τα Λιβανάκια που θα πάνε εκεί, π.χ. Γερμανία, Φιλανδία, Σουηδία, θα πάρουν καλύτερη κατεύθυνση. Αυτό. Θα γίνουν καλά παιδιά. Όχι. Όχι. Γιατί και εκεί πέρα γίνεται χαμός. Αν πάτε Γερμανία, μαζεύονται 5-10 Συριάκια, 5-10 Μογγολάκια, 5-10 Χαζαράκια, 5-10, τι 10, 100 Τουρκάκια, εντάξει, Κωσοβαράκια από εδώ, Αλβανάκια από εκεί, Ελληνάκια από την άλλη, Ιταλάκια, Πολωνάκια, εντάξει, κάνουν γκρουπάκια και παίζουν ξύλο. Δεν το συζητώ για τα γερμανικά, έτσι. Λοιπόν, και παίζουν συνεχώς ξύλο. Συνεχώς. Κάνουν πεσήματα, κάνουν τέτοια, χτυπιούνται. Αυτά στο εξωτερικό είναι πολύ πιο συνηθισμένα από ό,τι στην Ελλάδα. Τώρα, επειδή ακούγεται ότι θέλουν να αλλάξουν και την νομοθεσία και να κάνουν τα πράγματα πιο αυστηρά, δεν θα αλλάξει κάτι. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Είμαι πολύ σίγουρος γι' αυτό. Δεν θα αλλάξει κάτι. Θα πρέπει πραγματικά πάλι να υπάρχει αυτό που λένε για 10 πολίτες ένας αστυνομικός. Δηλαδή π.χ. με το κράνος. Δεν το φοράει ο άλλος. Δείτε το 2000 πόσοι φορούσαν κράνος και πόσοι φοράνε τώρα. Τώρα πλέον φοράνε σχεδόν όλοι. Γιατί φάγανε 1-3,5, φάγανε 2-3,5, πόσα ήταν, φάγανε ένα σωρό πρόστιμα. Κάποια στιγμή που εντάξει, είναι πολύ ακριβό. Δηλαδή δεν μπορούμε να θεσπίσουμε ένα πρόστιμο για το κάθε τι. Εντάξει. Δεν μπορούμε να θεσπίσουμε, θα το πω άλλη μια φορά, για εσάς που είστε γονείς, που με παρακολουθείτε καιρό ή με βλέπετε πρώτη φορά. Δεν γίνεται να θεσπίσεις για τα πάντα πρόστιμο. Δεν γίνεται επίσης η παιδεία να έχει κάποια σχέση με την εκκλησία. Εντάξει, δεν γίνεται. Συμφωνώ ότι εν μέρει συσχετίζεται, καθώς τα πιστεύω του ανθρώπου πάνω κάτω δημιουργούν το χαρακτήρα του, αλλά τα παιδάκια τα οποία είναι του κατηχητικού και είναι ορθόδοξα χριστιανά δεν θέλουν να δεχτούν κανέναν άλλον πολιτισμό. Τέλος. Γίνονται Ρωμιοί και σου λέει εμείς είμαστε μόνο αυτό το πράγμα. Είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί και αν είσαι μουσουλμάνος, αν είσαι Εβραίος, αν είσαι καθολικός, αν είσαι προτεστάντης, αν είσαι οτιδήποτε, δεν σε θέλουν. Δημιουργείται αμέσως ένας διαχωρισμός. Πρέπει να διαχωριστεί το κράτος από την εκκλησία. Πρέπει να είναι άλλο πράγμα η παιδεία, άλλο πράγμα τα προσωπικά σου θρησκευτικά πιστεύω. Άλλο πράγμα. Εντάξει. Γράφει ο Νίκος ο Παπαπέτρου, φίλοι είμαι Αγγλία και βλέπω την παιδεία τους και είναι πολύ καλύτερη από τη δικιά μας. Γιατί τα αναλύω τώρα, Νίκο, καλησπέρα και στην Αγγλία. Γιατί από τον 18ο αιώνα έχουν κάνει καινοτομίες και τομές στην παιδεία τους που δεν τις κάναμε ποτέ εμείς. Εντάξει. Και ναι, το πρώτο βήμα είναι ότι πρέπει να διαχωριστεί η παιδεία από την εκκλησία. Θέλεις εσύ στη συνέχεια το παιδί σου να το κάνεις, δηλαδή η σεξουαλική τοποθέτηση του ανθρώπου, που ανήκω, και η θεολογική τοποθέτηση του ανθρώπου, που ανήκω, είναι δικά του θέματα, παιδιά. Εντάξει, τέρμα. Δεν θα πει η κοινωνία στον άλλον πώς θα κάνει τι στο κρεβάτι και τι θα πιστεύει για τη μεταθάνατον ζωή. Έτσι. Ό,τι θέλει να είναι. Θέλει να είναι λεσβία, θέλει να είναι από άντρας γυναίκα, από γυναίκα άντρας και το αντίστροφο και να παίρνει άντρας και να παίρνει γυναίκα. Πάρε ό,τι θες, δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Όσο είσαι στο σπίτι σου μέσα, εκεί να κάνεις ό,τι θες. Στο σπίτι σου κάνει ό,τι θες. Θα παίρνεις με παιχνιδάκια, θα τα βάζεις εκεί που ξέρεις, κάνε ό,τι θες. Μη βγαίνεις δημόσια να τα λες, να τα λαλείς. Δεν μας νοιάζει τι κάνεις. Ούτε πόσο αναμάλος είσαι, ούτε πόσο διαστραμμένος είσαι. Δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει όμως τι? Η παιδεία η σωστή. Η παιδεία η σωστή. Και στην παιδεία τη σωστή δεν ανήκει η θεολογία, δεν ανήκει. Ανήκει η ηθική. Όμως,
να μάθεις στο παιδί σου τι. Να μάθεις στο παιδί σου τι. Δύο πράγματα. Το καλό του αλουνού είναι και δικό σου καλό. Και μην κάνεις στον άλλον αυτό που δεν θες να σου κάνει. Το καλό του αλουνού είναι και δικό σου καλό. Πώς γίνεται αυτό? Αν είναι όλος δυστυχισμένος εξαιτίας σου, θα κάνει και αυτός κι άλλος δυστυχισμένος στο μέλλον. Και θα παραχθούν πολύ δυστυχισμένοι επειδή εσύ μαλάκα έκανες τη μαλακία κάποια στιγμή. Είτε σαν γονέας, είτε σαν άνθρωπος, είτε σαν φίλος. Εντάξει. Καλησπέρα και πάλι σε όλους που έχουν συνδεθεί στο chat. Τη Μαρία, τον Δίο, τον Λαγούδη, τον Κάνκρη, τον Άγγελο Αντίπα, τον Μαχρούς Χουσεΐν. Γεια σου Μαχρούς. Τον Γιώργο τον Μανολίδη. Φυσικά είπαμε με τον Νίκο τον Παπαπέτρου στην Αγγλία. Τον Βασίλη Παπακοσταντίνου, την Έφη του Μητρέσκου. Ποιοι άλλοι είστε παιδιά μέσα, να μην ξεχάσω κάποιον. Και βλέπω και εμείς αν είμαι και εσάς. Ωραία, σας. Και ο Σταύρος. Ωραία. Δηλαδή η φιλοσοφία είναι πάρα πολύ απλή. Όταν εσύ δημιουργείς έναν δυστυχισμένο άνθρωπο, εντάξει, του κάνεις κάποια πράγματα, αυτός θα δημιουργήσει ακόμα έναν δυστυχισμένο άνθρωπο. Έτσι πάει. Εκτός αν μπορέσει, το φιλοσοφήσει, αλλάξει ρότα και τα καταφέρει. Εντάξει. Αλλά και αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο. Πάρα πολύ σπάνιο να συμβεί αυτό. Γιατί γενικά ό,τι σου συμβεί, συνήθως το κάνεις και εσύ σε άλλους. Να δω λίγο ένα σχόλιο που υπάρχει. Η Ιαπωνία και η Κορέα έχουν φοβερή οργάνωση και παιδεία. Το ξέρουμε αυτό, έτσι είναι Άγγελε. Δεν είναι μόνο ότι έχουν παιδεία και οργάνωση, έχουν και ηθική, ατομική ηθική. Αυτό είναι κάτι το οποίο στην Ελλάδα μέσω της Ορθοδοξίας υπάρχει μια ηθική. Μέσω της Ορθοδοξίας υπάρχει μια ηθική. Αλλά η Ορθοδοξία ταυτόχρονα έχει δημιουργήσει, είναι εργοστάσιο παραγωγής τρελών ανθρώπων. Sorry παιδιά, αλλά έτσι είναι. Εντάξει, όλοι λίγο πολύ σεβόμαστε την Ορθοδοξία, έργο που κάνουν κάποιοι ιερείς, πάρα πολύ καλοί, πάρα πολύ σωστοί, αλλά το δόγμα, προσέξτε λίγο, το δόγμα, κόλαση αυτά ούτω καθεξής, είναι εργοστάσιο παραγωγής τρελών ανθρώπων, φοβισμένων ανθρώπων. Δεν θέλουμε κάποιος να είναι ηθικός από φόβο. Δεν θέλουμε κάποιος να είναι ηθικός από φόβο. Θέλουμε κάποιος να είναι ηθικός επειδή αντιλαμβάνεται ότι όταν είμαι σωστός απέναντι στον Γιώργο, τον Μάριο, τον Χρήστο, τον Κώστα, τη Μαρία, την Ηλιάνα, τη Σοφία, τη Μαριάννα, τότε και εγώ ωφελούμε από αυτό το πράγμα και ωφελείται η κοινωνία στο σύνολό της και μπορούμε να εξελιχθούμε σαν κοινωνία και να πάμε μπροστά. Τι έλεγα σε εκπομπή πριν από λίγες ημέρες, ότι δεν με ενδιαφέρουν τόσο πολύ τα εργατικά, τα συνδικάτα, και αυτά καλά είναι, έτσι, αν και πλέον έχουν γίνει λίγο παροδικά, όχι παροδικά περνάνε, παροδία συγγνώμη θέλω να πω, έχουν γίνει λίγο παροδία. Θα με ενδιαφέρει πολύ οι άνθρωποι να είναι οργανωμένοι, πώς είναι οι μασόνοι σε ΣΤΟΕΣ, να είναι οργανωμένοι σε συντεχνίες, σε ομάδες, σε γκρουπάκια. Τι δουλειά κάνεις αυτό, ωραία. Τι δουλειά κάνεις αυτό, τι σε ενδιαφέρει αυτό. Πώς είναι οι άλλοι στο ποδόσφαιρο που είναι όλοι, εγώ είμαι Παοξής, εγώ είμαι Μαριανός, εγώ είμαι Βάζελος, εγώ είμαι Γαύρος, εγώ είμαι Χανούμι. Ωραία. Ακριβώς αυτό το πράγμα θα έπρεπε να συμβαίνει παντού έξω, σε όλα τα επαγγέλματα και οι άνθρωποι να έρχονται κοντά, καθημερινά. Εντάξει. Πες το στο Α, πες το μέλος, πες το οργάνωση, πες το όπως θες, συνδικάτο, πες το συντεχνία. Έπρεπε να υπάρχει αυτό το πράγμα. Και αυτοί οι άνθρωποι να μαθαίνουν ηθική ο ένας τον άλλον. Γιατί λέει, οι μασόνοι τι κάνουνε, τι διδάσκουνε. Οι μασόνοι διδάσκουν ηθική συνήθως ο ένας τον άλλον. Κάθε το άλλος τώρα κοιτάει. Τι κάνουν οι μασόνοι, αλήθεια, εγώ νόμιζα ότι κάνουν κρυφά σχέδια για να κατακτήσουν τον κόσμο. Όχι, αυτοί είναι οι σιωνιστές. Αυτοί είναι οι σιωνιστές, μην μπερδεύεσαι. Αυτοί είναι οι σιωνιστές. Αυτά που κάνουν οι Ισραηλοί και οι Αμερικάνοι κάτω, στο Λίβανο και την Παλαιστίνη. Οι μασόνοι, απ' την άλλη, εντάξει, άσχετα που ακούστηκε πολλές φορές ότι είναι ένα γκρουπ το οποίο θέλει να κατακτήσει τον κόσμο, καμία σχέση. Εντάξει, οι άνθρωποι πρέπει
μαζί οργανωμένα να διδάσκουν ο ένας στον άλλον ηθική. Ηθική. Γεια σου Πέτρο. Εντάξει. Ηθική. Όχι κατηχητικό, ότι άμα εγώ π.χ. βλάψω τον Πέτρο, θα καίγομαι στην κόλαση μαζί με άλλους 10. Όχι μόνο αυτά είναι ξεπερασμένα. Όχι μόνο δημιουργούν διαστραμμένα μυαλά. Όχι μόνο είναι αποκρουστικά. Αλλά επαναλαμβάνω ότι είμαστε η μόνη χώρα της Ευρώπης που ακόμα έχουμε κράτος και εκκλησία μαζί. Αυτό είναι για μένα κωμικοτραγικό. Πρέπει να τελειώσει. Γιατί λέει ο άλλος, γιατί πάει στραβά αυτή η κοινωνία. Ναι, γιατί πάει στραβά. Αφού οι πόροι που είναι να πάνε στις φιλοσοφικές σχολές, εντάξει, στην παιδεία, στην οργάνωση, στα νηπιαγωγεία, πηγαίνουν για να χτίσουν εκκλησίες, ρε παιδιά. Θα μας τλάουν τελείως και στους μισθούς των ιερέων. Εντάξει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Η Μαρία Παυλίδου μου γράφει, όταν πήγε ένα σχολείο υπήρχε το μάθημα Ethik. Προφανώς στη Γερμανία ζει η Μαρία. Ethik είναι η ηθική. Έτσι. Αυτά πρέπει να διδασκόμαστε. Και κάτι ακόμα. Λέει ο άλλος, πώς θα γίνει αυτό. Ωραία. Μέσω παραδειγμάτων θα γίνει αυτό. Γιατί κάποιοι έχουν την απορία και λένε, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Οι δάσκαλοι και οι διδάσκαλοι που είναι μορφωμένοι και είναι έξυπνοι έχουν τρόπους. Δημιουργούν συγκεκριμένα παιχνίδια. Δημιουργούν συγκεκριμένα, όχι θεατρικά ακριβώς, στείνουν διάφορα σκηνικά και βάζουν τα παιδιά βάζουν τα παιδιά να αντιδράσουν. Δηλαδή, ο Γιώργος έπαθε αυτό, ο Σπύρος έπαθε αυτό, η Μαριάνθη έπαθε αυτό. Εντάξει. Πώς αντιδράει ο Γιώργος σε αυτό, τον βάζουνε να αντιδράσει, να μπει στο ρόλο. Τι πρέπει να κάνω, πώς πρέπει να δράσω. Αυτό που σας λέω τώρα είναι μόνο ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα, το πώς έπρεπε να δράει η κοινωνία. Γιατί σας είπα και πριν, οι παππούδες τους έχουν αποκόψει. Γεια σου Σουντάνα. Τους παππούδες τους έχουν αποκόψει. Τα παιδιά μεγαλώνουν με νταντάδες, οι οποίες δεν έχουν ιδέα, πιο πολλές, όχι όλες, από ίχνος διαπαιδαγώγησης. Απλά τα κρατάνε, ή ξέρω εγώ, τα προσέχουν και αυτά είναι με ένα τάμπλετ. Όσοι οι γονείς δουλεύουν. Το τάμπλετ επίσης και το κινητό που καταστρέφουν τα κυκλώματα ντοπαμίνης στον εγκέφαλο. Γιατί να είναι κακό αυτό, το ότι καταστρέφουν τα κυκλώματα της ντοπαμίνης, το σκρολ. Γιατί η ντοπαμίνη σε μεγάλες ποσότητες σε κάνει βίαιο. Γεια σου Έντι, γεια σου Λούλα. Εντάξει, περίμενε, ξαναπες το άλλη μια φορά αυτό. Η υπερβολική ντοπαμίνη με το scroll που κάνουμε, αυτό το πράγμα, χαζεύει τον εγκέφαλο. Και η πολλή ντοπαμίνη, έτσι, σε κάνει πιο διαχυτικό και πολλές φορές πιο βίαιο. Πώς θα το αλλάξουμε αυτό το πράγμα. Πώς βελτιώνεται. Υπάρχει τρόπος. Περισσότερη επαφή με τη φύση, με το πράσινο. Αποδεδειγμένο από έρευνες, τις οποίες τώρα δεν τις έχω αναχείρας, τις έχω στο τάμπλετ μου. Από έρευνες κορυφαίων επιστημόνων, ότι οι άνθρωποι που δεν βλέπουν δέντρο και πράσινο και βλέπουν μόνο αυτά τα γαμοκτήρια, γιατί γαμοκτήρια είναι, ούτε καν έχουν αρχιτεκτονική, λοιπόν, που δεν βλέπουν πράσινο, υπάρχουν σημεία στον εγκέφαλό τους, τα οποία στο μέλλον θα σας τα πω και πώς ακριβώς λέγονται, τα οποία σχετίζονται με την επιβίωση και είναι πιο ενεργοποιημένα. Όπα κάτσε, αυτό θέλει λίγο ανάλυση. Εντάξει, γεια σου φίλε μου, πρίβιετ. Αυτό θέλει λίγο ανάλυση. Πες το μας αυτό λίγο πιο απλά για να το καταλάβουμε. Δηλαδή τι. Ουσιαστικά
ο άνθρωπος ο οποίος, κάντε και με κοινοποίηση όσοι γουστάρετε, ο άνθρωπος ο οποίος δεν βλέπει για πολύ καιρό είτε πράσινο τοπίο, είτε θάλασσα, είτε φύση εν ολίγης, φύση, αυτός ο άνθρωπος, εντάξει, θα έχει, προσέξτε, στο μέλλον έναν εγκέφαλο σε διέγερση. Πρακτικά αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι πολύ πιο επιρρεπής στη βία ο εγκέφαλός του. Και σε αυτό φταίει η αποκοπή από τη φύση. Αν θέλετε πιο πολλές αποδείξεις, κάντε εγγραφή και θα σας τα πω όλα αναλυτικότατα σε άλλες εκπομπές. Θα μιλήσω δηλαδή με καθαρά επιστημονικούς όρους, καθαρά επιστημονικές έρευνες. Εντάξει, ποιοι είναι οι επιστήμονες που το είπανε, ποια είναι η έρευνα, πότε έγινε, ποιο πανεπιστήμιο εμπλέκεται, τα πάντα όλα. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι πολύ ουσιαστικό. Ότι ο άνθρωπος ο οποίος ζει με φυσικό τρόπο είναι από τη φύση του μη βίαιος. Τι πράγμα! Ο άνθρωπος που ζει σύμφωνα με τη φύση είναι από τη φύση του μη βίαιος, λέει. Μα πώς γίνεται αυτό? Οι αρχαίοι λαοί όλοι ζούσανε σύμφωνα με τη φύση και ήταν όλοι βίαιοι. No. Μπερδεύεσαι. Οι αρχαίοι λαοί πεινούσαν. Οι Vikings, οι Έλληνες, οι Οθωμανοί, όλοι οι λαοί. Το στοιχείο που τους έκανε επιθετικούς, τους αρχαίους ανθρώπους, τι λέω τώρα, ήταν η πείνα. Η στέρηση τροφής, 1 μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες. Λογικό ότι μετά αυτοί έπρεπε να κάνουν raids, επιθέσεις και να κάνουν κατακτήσεις. Πώς θα θρέψεις 3.000 Vikings, έτσι? Πώς θα θρέψεις 3.000 Vikings όταν έχει, λέμε τώρα, δεν έχεις ας πούμε καλή σοδιά, δεν πήγε καλά το εμπόριο με τους Ρώσους, λέμε τώρα, έτσι, μεσαίωνας. Ωραία. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Έπρεπε να κάνεις επιθέσεις αναγκαστικά. Σήμερα όμως, οι επιθέσεις γίνονται για το παραπάνω, για το επιπλέον. Δεν γίνονται επειδή δεν έχει ο κόσμος να φάει. Κάποτε οι άνθρωποι δεν είχαν να φάνε. Γεια σου Σταύρο. Κάποτε οι άνθρωποι, γεια σου Γεωργία, δεν είχαν να φάνε και έκαναν επιθέσεις. 1 μέρα νηστική, 2-3 εβδομάδες πολλές φορές πεινασμένοι, 1 εβδομάδα. Έτσι. Ή είχαν ελάχιστη τροφή. Τώρα είναι απλά το περιβάλλον εν ολίγης. Το περιβάλλον. Αυτά τα κονσερβοκούτια. Τα παιδιά είναι σε ένα γαμόκουτο μέσα στο σχολείο, στο σπίτι και στο φροντιστήριο. Τι σας λέει αυτό? Και στο σχολείο. 0 πράσινο, έτσι. Σπάνια. Και στο σπίτι. Και στο φροντιστήριο. Πώς αυτά τα παιδιά θα έχουν καταρχάς ηρεμία? Πώς αυτά τα παιδιά θα είναι ήμερα? Βλέπετε ότι η λέξη ήμερος και η λέξη ήρεμος είναι ουσιαστικά αναγραμματισμός. Ήμερος και ήρεμος. Πώς θα γίνει λοιπόν? Πρέπει να ζεις σύμφωνα με τη φύση. Πρέπει. Και αυτό πλέον δεν υπάρχει. Και το ότι εδώ πέρα θέλουν τώρα πάλι να κάνουν αυτά που λένε ότι θέλουν να κάνουν. Δεν γίνεται. Δεν έχουμε ανάγκη κατηχητικά. Τα κατηχητικά... Τώρα πάλι θα βρίσω. Εδώ το έχω τώρα, άστο, δεν το λέω. Εντάξει, δεν θέλω να το πω. Λοιπόν, τα κατηχητικά δεν είναι λύση. Λύση είναι ο αθλητισμός. Λύση είναι
η αδελφική αγάπη ή οι αδελφότητες ή οι φιλίες, όχι λυκοφιλίες, οι φιλίες. Λύση είναι να ασχολείσαι με τη μουσική που σου αρέσει. Αυτό είναι διαπαιδαγώγηση, αυτό είναι παιδεία. Λύση είναι να πηγαίνεις τα παιδιά περίπατο στη φύση. Βλέπω που τα πηγαίνουν 7 ημέρες. Μαλάκες, κολοτρυπίδες. Τα πηγαίνετε 7 ημέρες. Και τι κάνουν στις 7 ημέρες τα παιδιά? Ποτό, ναρκωτικά, ουσίες, ασέλγειες, παπαγιές. Και αυτά καλά είναι μωρέ, λίγο πολύ χρειάζονται. Αλλά στην 7ημερη θα το πάρεις το παιδί και τι θα το κάνεις? Θα το αγριέψεις κι άλλο? Άσε μας τώρα. Δεν γίνεται έτσι. Ρε εσύ. Να μωρέ, να πάρει και το παιδί μια ρόδο. Λοιπόν, και εμείς πήγαμε. Δεν κάναμε έτσι. Λοιπόν, κάναμε χειρότερα λέει. Πλάκα. Εντάξει. Για να δω λίγο τι γράφει ο Αντώνης. Παλιά μεγάλωναν 7 παιδιά στη φτωχολογιά και γίνονταν γιατροί και επιστήμονες. Όντως ισχύει παιδιά αυτό, έτσι. Και σήμερα δεν μπορούν να πάρουν ένα κατσαβίδι και να φτιάξουν ένα αυγό. Δηλαδή, πραγματικά έτσι είναι. Πραγματικά έτσι είναι. Και ξυπόλυτοι και φτωχοί. Εννοείται αυτό. Και μέσα στην ανέχεια. Με λίγο βρεγμένο. Δηλαδή, τα θυμάμαι ακόμα. Μερικοί με βλέπουν που είμαι όμορφος και. Πλάκα σας κάνω. Εντάξει. Και πιτσιρικά 40 χρονών κοντεύω, έτσι. Λοιπόν, και νομίζουν ότι δεν τα έχω ζήσει αυτά. Τα έχω ζήσει. Να βάζει η γιαγιά μου στο ψωμί τη ζάχαρη από πάνω και λίγο νερό. Τα έχω ζήσει. Ο πατέρας μου το κάνει ακόμα. Παρένθεση. Ακόμα το κάνει. Γεια σου Νίκο. Πριν λίγο καιρό ήμουνα στο χωριό και παίρνει ο πατέρας μου ένα ψωμί και βάζει από πάνω ζάχαρη και τη βρέχει με λίγο νερό. Τι κάνεις, του λέω? Α, μου λέει, ήθελα να θυμηθώ τα παλιά. Η γιαγιά μου το έκανε αυτό συνέχεια. Η γιαγιά μου, η Μαρίκα, το έκανε αυτό συνέχεια. Φτώχεια, έτσι. Δηλαδή, μιλάμε για φτώχεια. Εντάξει, φτώχεια. Ναι, αλλά έφτασε 89 χρονών η γιαγιά μου Μαρίκα. Έτσι. Γιατί ούτε παραέτρωγε, ούτε τίποτα. Τη φακή της, το μήλο της, το ψωμάκι της. Απλά και λιτά. Φυσικό περιβάλλον, Κατάφυτο δράμα, νευροκόπη. Νευροκόπη, για όσους δεν ξέρετε. Φυσικό περιβάλλον. Από τα πιο φυσικά στον πλανήτη το χωριό μου. Το χωριό μου έχει από τα πιο φυσικά. Φυσικά όλη η Ελλάδα έχει χωριά τα οποία είναι αμόλυντα, πεντακάθαρα. Έτσι. Υψόμετρο 830 μέτρα. Εργοστάσιο ούτε για δείγμα, ούτε με κιάλια. Εργοστάσιο. Και 5-10 τραχτέρ και 5-10 αυτοκίνητα. Αυτά είναι. Δες τι γράφει η Λίτσα? Ήταν το γλύκισμα της ημέρας μας, Γιάννη. Ψωμί με ζάχαρη. Οι παλιότεροι το ξέρουν αυτό. Οι παλιότεροι. Άσε νευροκοπητή έχουμε ζήσει. Έτσι. Και πάλι ήμουνα μικρός. 6 χρονών έφυγα Γερμανία. Έπαθα άλλο ψυχιατρικό πολιτισμικό σοκ. Με πήγανε Γερμανία μέχρι τα 19. Τρέλα. Άλλη αλλαγή μεγάλη εκεί. Εκεί ξαφνικά βρέθηκα σε μαχαιροβγάλτες από το πουθενά, Τούρκους μαχαιροβγάλτες και Ρώσους και Σέρβους και Κωσοβάρους και Ιουγκοσλάβους τότε, Ιουγκοσλαβία. Τρέλα. Αλλά, παιδιά, όσο πιο κοντά ήσουν στη φύση, τόσο καλύτερα. Άρα, πάλι προκύπτει ότι η βία των ανηλίκων δεν χρειάζεται κατηχητικό, χρειάζεται αγάπη και φύση. Δύο πράγματα είναι. Τι γράφει η Λιάννα? Αν το ξέρουμε, λέει, και αν υπήρχε και λίγο τυράκι, τότε κάναμε πάρτι. Με λίγο τυρί, ρε φίλε, και λίγο ψωμί και ζάχαρη. Δηλαδή, οι δύσκολες εποχές και οι στερημένες εποχές τελικά βγάζουν καλούς ανθρώπους, ψυχούλες. Και με τα πόδια στο σχολείο, 2 χιλιόμετρα μικρά παιδάκια, μου γράφει η Γεωργία. Εμένα ρώτα η Γεωργία. Όταν αργούσε πολλές φορές το τρένο μου από το Dortmund για το Hagen, από Dortmund για Hagen, το βράδυ τώρα, το βράδυ, με τον μεγάλο μου τον αδερφό, ωραία, φτάναμε τι ώρα φτάναμε, 7.30-8 η ώρα φτάναμε, δεν θυμάμαι, 7.30 η ώρα φτάναμε. Χάναμε το λεωφορείο και έπρεπε από το Hagen, με τα πόδια ως το Χάσπε,
πάρα πολλές φορές. Μπορεί και σχεδόν κάθε μέρα μπορεί να μας τύχαινε. Από το Hagen, από το σταθμό, μέχρι το Hagen Haspe, το οποίο είναι, πόσα χιλιόμετρα, 3,5-4 χιλιόμετρα, το σπίτι μας. Ναι, μεν ευθεία γραμμή, ευτυχώς, ναι, αλλά κάναμε μισή ώρα, 40 λεπτά. Τα έχουν ζήσει τα παιδάκια αυτά καθόλου, αυτές τις δυσκολίες? Να πάρω, προσέξτε λίγο τώρα, γιατί μιλάμε τώρα για μικρά παιδιά, έτσι. Σηκωνόμουν το πρωί, ο θετικός, σηκωνόμουν το πρωί όταν πήγαινα γυμνάσιο στο Dortmund. Μόνος μου ντυνόμουνα, μόνος μου ετοιμαζόμουνα, έφτιαχνα τα πράγματά μου. Ωραία. Δεν με πήγαινε κανείς στη στάση του λεωφορείου. Κανείς. Πήγαινα μόνος μου στη στάση του λεωφορείου. Στο Χάσπε, όταν έμενα. Μόνος μου. Πρωί, 6,5 ώρα. 6 και 4 το πρωί. Πώς να πω στο. 6 και 42 έπαιρνα το τρένο από το Hagen μαζί με άλλα παιδιά και πηγαίναμε Dortmund. 6 και 10 έπρεπε να είχα πάρει το λεωφορείο. Σηκωνόμουνα 5 και 45. Το θυμάμαι σαν χθες. Ποιος τα έχει ζήσει άλλως αυτά τα πράγματα, ρε παιδιά? Ήμουνα τότε 12, 13, 14 χρονών. Πήγαινα. Σηκωνόμουν 5 και 45. 6 και 5 πρέπει να πάρω το λεωφορείο και 10 να πάω στο σταθμό των τρένων. Από εκεί με τα άλλα τα ελληνάκια να πάρουμε το τρένο να πάμε Dortmund. Φτάναμε Dortmund. Παίρναμε το τραμ από το υπόγειο, το μετρό βασικά, γιατί ήταν μετρό τραμ ουσιαστικά και τα δύο. Το μετρό να μας πάει στο Eving τότε, νομίζω Eving, λοιπόν ναι, για να πάμε στο ελληνικό το σχολείο. Όλο αυτό φυσικά τώρα που σας λέω, 5 και 45 που σηκωνόμουν μέχρι στις 8 η ώρα που ήμουν στην τάξη, 2 ώρες και 15 λεπτά. Λέει ο άλλος, πώς έγινες YouTuber? Γιατί σε ακολουθεί ο κόσμος. Γι' αυτό. 2 ώρες και 15 λεπτά έκανα από την ώρα που σηκωνόμουνα νησταγμένος full για να πάω να κάτσω στο θρανείο 8 η ώρα στο Dortmund. Και μην ξεχνάς και την επιστροφή. Στο γυμνάσιο αυτά. Στο γυμνάσιο. 12-13 χρόνια μου τότε. Εντάξει. Στο γυμνάσιο. Και επιστροφή μετά. Τι ώρα τελειώναμε? 2-2,5. Επιστροφή μετά πάλι το ίδιο. Έφτανα σπίτι 4. Ποτέ δεν έχω φτάσει 4 ώρα. Μόνο αν έλειπε κάποιος καθηγητής. 4,5-5 η ώρα. Τελείωνε η μέρα μου, κυρίες και κύριοι. Τελείωνε η μέρα μου. 5 η ώρα το απόγευμα που έφτανα σπίτι ήταν πλέον νύχτα. Νύχτα. 5 η ώρα στη Γερμανία. 4,5 ώρα ήδη ξεκινούσε να σκουμιάζει. 4,5 ώρα. Δηλαδή, μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Και τώρα ο γονέας, όχι το παιδί στη στάση, πολλές φορές στο σχολείο μπροστά ή το σχολικό, έρχεται σε παίρνει το σχολικό. Στο δημοτικό κάποια χρόνια μέχρι την Τετάρτη περίπου δημοτικού. Είχαμε έναν Γερμανό. Μας έπαιρνε από το σπίτι, μας πήγαινε. Αλλά μετά την 5η δημοτικού μέχρι να βγάλω το Λύκειο, 8 χρόνια. 8 χρόνια πήγαινε, ερχόμουν με λεωφορεία και τρένα. Γι' αυτό και τώρα δεν θέλω να ξαναδώ στη ζωή μου λεωφορείο και τρένο. Κάποιες φορές θα μπω, θα τύχει να μπω. Κάποιες φορές. Σπάνια βέβαια, έτσι. Αλλά θα μπω. Έχω συχαθεί, δηλαδή πάρα πολύ δύσκολα. Ο Σπύρος λέει, έτσι μεγάλωσα φίλε θετικέ, με το πηγάδι στην αυλή. Άλλο σχόλιο, τρομερό. Το ποδήλατο λέει ήταν κορυφή και την εποχή, σαν να είχες τώρα μηχανή, λέει ο Αντώνης. Τα παιδάκια του σήμερα, ρε, δεν εκτιμάνε. Αυτό είναι. Τελείωσε. Τα παιδάκια του σήμερα δεν εκτιμάνε. Εγώ προσωπικά τα λυπάμαι. Δεν ξέρουν να εκτιμήσουν τη ζωή. Δεν ξέρουν να εκτιμήσουν τις ανέσεις και τις ευκολίες που έχουν. Και δεν είναι ότι έχω ζήσει το 60.
το 60, τις ίδιες δυσκολίες ζούσαμε και το 90 και το 95 και το 2000, μην νομίζετε. Τώρα έχει από το 2010 και μετά που ξεκίνησε να αλλάζει ο κόσμος. Δραστικά. Με μηχανές, με αυτοκίνητα, με πατίνια, έτσι. Τα μάθανε να μην εκτιμάνε. Δεν φταίνουν τα παιδιά, αλλά οι γονείς, Γιάννη. Έτσι είναι. Στις περισσότερες περιπτώσεις όμως, να ξέρετε, δεν είναι μόνο ακριβώς και οι γονείς, είναι και το DNA, Ηλιάνα. Όταν οι αρχαίοι λέγανε μαλακίες γονέων παιδεύουν στέκνα, δεν εννοούσαν τις αμαρτίες των γονέων αυτές καθεαυτές. Μάλλον εννοούσαν ότι κάποια πράγματα, κάποιες συμπεριφορές περνάνε στα γονίδια. Με κατηχητικό δεν θα λύσει το πρόβλημα. Δημιουργώντας εργοστάσια τρελών δεν θα λυθεί το πρόβλημα. Καλημέρα από τη Θεσσαλονίκη. Καλό μεσημέρι σε όλους. Καλή συνέχεια. Like στο βίντεο αν σας άρεσε. Κοινοποίηση ελεύθερα όσοι θέλετε. Εγγραφή φυσικά στο κανάλι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι σας έχω καλύψει στο 110%. Ευχαριστώ όλους που μπήκαν στο live chat και έγραψαν τα σχόλιά τους. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Όσο μπορούσα τα διάβασα. Τα υπόλοιπα φαντάζομαι τα διαβάσατε κι εσείς που μπήκατε μέσα και το εύχομαι. Και εύχομαι καλό μεσημέρι σε όλους. Να είστε καλά. Λέει η Ηλία Παπάς. Άρα ο άνθρωπος λέει γεννιέται ή γίνεται. Για την επόμενη φορά. Είναι λίγο και από τα δύο, Ηλία. Και θα γεννηθεί και θα γίνει. Αλλά όπως είπες και εσύ, θα το καλύψω αυτό σε επόμενη εκπομπή. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Ωραίο σχόλιο.